Κρακ! Ακούστηκε μέσα στη σιωπή. Ένα κοκοράκι πρόβαλε με κόκκινο λυρί. Οι κότες ξετρελάθηκαν. Δεν είχαν ξαναδεί πετεινό καμαρωτό με τόση δυνατή φωνή. Γρήγορα μεγάλωσε και έγινε τρανός. Και μέσα στο κοτέτσι έγινε χαμός. Ο πετεινός λάλησε, το κοτέτσι ξύπνησε. Το νέο παραμύθι της Έλενας Κατσαντώνη από τις εκδόσεις Ήτανος έρχεται να ξεσηκώσει μικρούς αλλά και μεγάλους. Προσκαλούμε όλα τα παιδιά όχι μόνο να παρακολουθήσουν, αλλά και να συμμετέχουν στην παρουσίαση του παραμυθιού το Σάββατο 13 Απριλίου στις 7 το απόγευμα στον πολυχώρο του Δήμου Ηρακλείου στην Παλαιά Λαχαναγορά. Όσο καθόμαστε στα αυγά μας, πίτουρα γεμίζουν τα μυαλά μας.